Μαζί μας, στο 14ο podcast Speak Freely, είναι ο κύριος Γιώργος Λογοθέτης, συγγραφέας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας, κύριε Λογοθέτη. Καλησπέρα, να είστε καλά. Και εγώ χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Speak Freely, εκφράσου ελεύθερα για ό,τι σε απασχολεί γύρω σου. Τι είναι αυτό που εσείς θα θέλετε να πείτε και να εκφραστείτε? Μιλάμε πάντοτε για το βιβλίο «Τη δεύτερη ευχή», που έχουν περάσει βέβαια αρκετά χρόνια από τη συγγραφή του και από την έκδοσή του και που πρόσφατα έκανε και τη δεύτερη έκδοση. Μέσα από αυτό το βιβλίο θέλω να περάσω σαφώς μηνύματα σε σχέση με τη λέξη δεύτερη. Βασικά το δύο, ο διαδισμός κυριαρχεί στο βιβλίο και προσπαθεί ουσιαστικά να περάσει το μήνυμα των δύο ανθρώπων στη ζωή. Και αυτό γιατί γύρω μας υπάρχει πολλή μοναξιά, υπάρχει πολλή μοναχικότητα και το βασικό μήνυμα του βιβλίου είναι αυτό ακριβώς, το ότι ό,τι και να γίνει, όσο και να εξελίσσεται η τεχνολογία, η ζωή μας, όσο και αν γίνεται περίπλοκη, πολύπλοκη, θα πρέπει ουσιαστικά να παραμείνουμε δύο σε αυτό το ταξίδι. Αυτό είναι το βασικό μήνυμα του βιβλίου. Πότε το εκδώσατε πρώτη φορά? Έχουν περάσει 10 χρόνια. Το 2000 και λίγο παραπάνω, το 2010. Και τι πιστεύετε ότι εξακολουθεί ακόμα να είναι στην επικαιρότητα? Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχετε κάνει και δεύτερη έκδοση. Είναι στην επικαιρότητα γιατί πάντα είναι επίκαιρο το θέμα έρωτας, το θέμα άντρας-γυναίκα ή γυναίκα-άντρας, όπως το πάρει κανείς. Και το θέμα τελειότητα ή μη τελειότητα. Γιατί γύρω μας κυριαρχεί γενικότερα η τάση και η λογική του να είμαστε τέλειοι, να είμαστε τέλειοι στην εμφάνισή μας, τέλειοι στη δουλειά μας, τέλειοι στη σχέση μας. Οπότε είναι πάντα επίκαιρο, ειδικά αυτή την εποχή που είναι η εποχή της εικόνας, της τέλειας εικόνας, της εικόνας του Instagram, που όλα μοιάζουν τόσο τέλεια και όμορφα που πολύ συχνά αναρωτιέται κανείς αν ταιριάζει με όλα αυτά που βλέπει γύρω του. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι σίγουρα πολύ επίκαιρο, ειδικά αυτή την εποχή, που είναι ουσιαστικά μια εποχή λατρείας της εικόνας και της τελειότητας, του Photoshop. Θέλετε να μας παρουσιάσετε τους ήρωες του βιβλίου σας? Οι ήρωες είναι αρκετοί. Βέβαια, κάποιοι έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο, κάποιοι έχουν δεύτερο ρόλο και κάποιοι από αυτούς κάνουν ένα πολύ γρήγορο πέρασμα. Έχουν βέβαια καταλυτικό ρόλο σε κάποια συγκεκριμένα χρονικά σημεία της ιστορίας, αλλά αναγκάζομαι να τους θυσιάσω, να το πω έτσι απλά. Ο βασικός ήρωας είναι ο Ντίνος και ο Άκης, δύο συγκάτοικοι στη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι έχουν αρκετή τρέλα στο κεφάλι τους, να το πω έτσι, όπως κάθε φοιτητής, μέσος φοιτητής. Ζουνε μια ανέμελη ζωή. Η Θεσσαλονίκη φημίζεται άλλωστε, νομίζω. Η Θεσσαλονίκη φημίζεται, πράγματι, είναι φοιτητούπολη και μιλάει για αυτούς τους δύο λοιπόν φοιτητές που έρχονται από άλλες πόλεις βέβαια και συναντιούνται στη Θεσσαλονίκη και που αποκτούν μια πολύ παράξενη συνήθεια που τους γίνεται και αιμονή. Αυτοί είναι οι δύο κεντρικοί ήρωες. Κυρίως το πρωταγωνιστικό βέβαια ρόλο έχει ο Ντίνος, ο οποίος στη συνέχεια θα κληθεί να πάρει μια σειρά από πολύ δύσκολες αποφάσεις και να δει τη ζωή του να μετατρέπεται, να μεταβάλλεται σε επίπεδα που ούτε και ο ίδιος θα αναγνωρίζει τον εαυτό του. Δεν θα πούμε βέβαια τώρα πολλές λεπτομέρειες, γιατί το βιβλίο στηρίζεται πραγματικά σε μια, ας το πούμε, περίτεχνη πλοκή και σε πάρα πολλές ανατροπές και εκπλήξεις, σοκαριστικές εκπλήξεις στην εξέλιξή του. Οι τέσσερις ιστορίες είναι αλληλένδετες ή είναι ξεχωριστές? Οι τέσσερις ιστορίες τρέχουν παράλληλα, είναι ασυγχρόνιστες και κάποια στιγμή περιπλέκονται. Ουσιαστικά όλες εξυπηρετούν την πλοκή, εξελίσσονται σε διαφορετικά χρονικά διαστήματα, αλλά κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι ήρωες και των 4 ιστοριών συναντιούνται. Είναι λίγο φτιαγμένο το βιβλίο, λίγο πολύ σαν σενάριο.
με αρκετά flashback, με ετεροχρονισμούς, και όλα αυτά βέβαια γίνονται για να εμπλουτίσουν την πλοκή και για να κεντρήσουν το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Άρα θα μπορούσε να ήταν στόχος σας να γίνει κάποια στιγμή το βιβλίο σας και ταινία. Η δική μου προσδοκία αρχικά ήταν να γραφτεί ένα σενάριο. Και αυτό κυρίως γιατί από πολύ μικρός, πέρα από τη συγγραφή, είχα πολύ καλή επικοινωνία με την εικόνα. Είτε σαν φωτογράφος, είτε σαν ερασιτέχνης, καλλιτέχνης που ασχολείται με τη σκηνοθεσία. Ήθελα αρχικά να γράψω ένα σενάριο, αλλά το να γράψει κανείς ένα σενάριο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχει πάρα πολλές τεχνικές λεπτομέρειες, πάρα πολλές απαιτήσεις. Οπότε κάποια στιγμή εγκατέλειψα αυτή την ιδέα, γιατί ήταν αδύνατο να το συγγράψω, και θεώρησα ότι θα ήταν καλό να γίνει μυθιστόρημα. Όλα αυτά τα χρόνια που γράφετε, σας αρέσει να καταπιάνεστε γενικά με θέματα γύρω από τον έρωτα, ή κάνετε και κάτι άλλο? Βίκη, συγγνώμη, πρέπει να επαναλάβεις, γιατί δέχτηκα μια κλίση και δεν σ' άκουγα. Ναι, φυσικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τα τελευταία χρόνια που γράφετε βιβλία, τα γράφετε γενικά γύρω από τον έρωτα ή καταπιάνεστε και με άλλα θέματα? Θεωρώ ότι ο έρωτας είναι η βάση όλων των ιστοριών, και σε κάθε είδος ιστορίας. Η δεύτερη ευχή την χαρακτήρισα σαν ερωτική ιστορία. Στην πραγματικότητα έχει σαν βάση τον έρωτα, αλλά είναι ουσιαστικά ένα θρίλερ, ένα μεταφυσικό μάλιστα θρίλερ. Ο έρωτας λοιπόν δεν λείπει από πουθενά, κατά την άποψή μου. Παρ' όλα αυτά, το είδος που μου αρέσει και που με αυτό κυρίως ασχολούμαι είναι, θα λέγαμε, το ψυχολογικό θρίλερ, το αστυνομικό θρίλερ. Αυτός είναι ο χώρος που μου αρέσει να κινούμαι. Επίσης, δεν μας έχετε πει πώς μπορούμε να προμηθευτούμε το βιβλίο σας και από τις εκδόσεις που κυκλοφορεί. Να πούμε ότι είναι από τις εκδόσεις Γράφημα στη Θεσσαλονίκη. Σωστά. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Γράφημα, σε όλα τα ενημερωμένα και μεγάλα βιβλιοπωλεία, μπορείτε να το βρείτε, και φυσικά μπορείτε να το παραγγείλετε και online από το επίσημο site των εκδόσεων Γράφημα. Αν θέλει κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας, διαθέτετε social media? Έχω Instagram στο όνομά μου, και σύντομα θα ανέβει και μία ιστοσελίδα που θα έχει αποκλειστικό περιεχόμενο, τα παραλυπόμενα, θα λέγαμε, της συγγραφής αυτού του βιβλίου, όπως και πολλές άλλες πληροφορίες που θα βοηθήσουν τον αναγνώστη, αφού τελειώσει την ανάγνωση του βιβλίου και της ιστορίας, να λύσει κάποιες απορίες ή να εξερευνήσει και κάποιες γκρίζες ή μαύρες περιοχές της υπόθεσης. Έχετε κάποιο σχέδιο για κάποια παρουσίαση στη Θεσσαλονίκη ή σε Αθήνα? Προς το παρόν όχι, δεν βοηθάει καθόλου και όλη αυτή η κατάσταση που ζούμε με το COVID. Σίγουρα όμως, μόλις ξεπεράσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες ουσιαστικά της συνάθρησης, θα προγραμματίσουμε σίγουρα σε συνεργασία με τον Γιάννη τον Τζαχουρίδη, τον εκδότη μου, και τις εκδόσεις Γράφημα, κάποιες παρουσιάσεις και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Ωραία, θα χαρούμε να σας γνωρίσουμε και από κοντά εμείς στην Αθήνα. Και δική μου χαρά θα είναι σίγουρα. Επόμενη στόχη? Επόμενη στόχη να βγουν άλλα 3 βιβλία, γιατί υπάρχουν 3 ιστορίες που τρέχουν στο μυαλό μου και στον υπολογιστή μου. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω και τις 3 να τις ολοκληρώσω. Θέλω να πιστεύω ότι στα επόμενα, το πολύ 2 χρόνια, η μία θα έχει ολοκληρωθεί. Και αυτό γιατί οι ιστορίες που συνήθως γράφω θέλω να έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή. Οπότε αυτό μου παίρνει χρόνο και κόπο. Θέλω να πιστεύω όμως στα επόμενα 2 χρόνια ότι ένα από τα 3 βιβλία θα είναι έτοιμο, και αυτή τη φορά η ιστορία θα εξελίσσεται και θα αναπτύσσεται στο 2119. Οπότε έχω βάλει δύσκολα στον εαυτό μου, γιατί πρέπει να φανταστώ το τι θα συμβαίνει τότε. Τριλογία δηλαδή. Κάπως έτσι. Ωραία, ενδιαφέρον ακούγεται. Είναι δύσκολο νομίζω. Αν δεν ήταν δύσκολο, δεν θα ήταν και όμορφο και εγωιτευτικό. Σωστό και αυτό. Πριν σας αποχαιρετήσω, θα θέλατε να συμπληρώσετε κάτι άλλο?
Προς το παρόν όχι. Ελπίζω και έχουμε πολύ σύντομα να ξαναβγούμε όλοι έξω, να αγκαλιαστούμε, να ξεπεράσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες, να πάρουμε ένα βιβλίο να το διαβάσουμε, να πάρουμε πολλά βιβλία να διαβάσουμε και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας απαλλαγμένοι από ό,τι ζούμε τα τελευταία 2 χρόνια. Αυτό, τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.